Ακούτε Αθήνα 984 στους 98 και 3. Παραλλαγές Αθήνα 984 στους 98 και 3. Σημείο εκκίνησης λίγο μετά τις 2:30. Θα τελειώσουμε στις 5 ακριβώς. Φώντας Θεοδόρου στη ρύθμιση του ήχου, Νίκος Λιμπερόπουλος στην επιλογή της μουσικής, Πανδώρα Παφίλη στην οργάνωση της παραγωγής, Διονύσης Φίρστα και Ειρήνη Αρκουμάνη απαντούν στα τηλεφωνήματά σας στο 210 34 11 610. Μαρία Παύλου στο μικρόφωνο. Θα συνδεθούμε εκ νέου όταν χρειαστεί με την Βουλή. Προηγουμένως όμως σας έχω νέα και τα νέα είναι πάρα πολύ καλά. Πριν από λίγες ημέρες μιλήσαμε για τον παγκόσμιο τελικό Microsoft Office Specialist που πραγματοποιήθηκε στην Καλιφόρνια των Ηνωμένων Πολιτειών. Υπήρχε η συμμετοχή 3 Ελλήνων μαθητών και ένας από τους 3 κατάφερε να βρεθεί στους κορυφαίους του κόσμου. Στην τρίτη θέση ο Κυριάκος Χατζιευθυμιάδης στην κατηγορία Excel 2013, μετά την Κίνα και το Ηνωμένο Βασίλειο, πρώτος στην Ευρώπη. Να δώσουμε πρώτα πολλά συγχαρητήρια στον μαθητή που τα κατάφερε τόσο καλά, περιμένοντας να τον έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή από την Καλιφόρνια, γιατί δεν έχει γυρίσει ακόμη στην Ελλάδα. Να πούμε και συγχαρητήρια βεβαίως όμως στον κύριο Δημήτρη Βέργο, τον ιδιοκτήτη του Τέκνο Αγία Παρασκευή. Από εκεί η υποψηφιότητα του μαθητή που πρότευσε. Κύριε Βέργο, συγχαρητήρια. Είστε καλά? Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μια χαρά. Πολύ ευχαριστημένος. Πολύ περήφανος. 3 οι μαθητές. Ο Κυριάκος Χατζιευθυμιάδης είναι τρίτος στον κόσμο, πρώτος στην Ευρώπη στο Excel 2013. Οι 2 άλλοι Έλληνες μαθητές κέρδισαν διάκριση. Δεν ξέρουμε ακόμα. Γιατί δεν μας, μόνο τους 3 πρώτους ανακοινώσανε χθες. Δεν ξέρουμε τις υπόλοιπες θέσεις. Δεν ξέρουμε τη σειρά ακόμα. Μπορεί να γίνει μέσα στην επόμενη εβδομάδα, μπορεί να χρειαστεί και 15 μέρες. Ωραία, ωραία. Τι σημαίνει, θέλω να μου πείτε, αυτή η πρωτιά για τον μαθητή σας? Είναι μια πολύ μεγάλη διάκριση, γιατί εκτός ότι αυτός ο διαγωνισμός είναι σε όλο τον κόσμο, και το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι από τα πιο δύσκολα. Το Excel δηλαδή. Να πούμε ότι είναι συνολικά 6 κατηγορίες στις οποίες υπήρξε βράβευση. Ο διαγωνισμός γίνεται στο Office το 2013, Word, Excel, PowerPoint, και στο Office το 2016. Πάλι Word, Excel, PowerPoint. Η Ελλάδα συμμετείχε μόνο στο 2013. Ωραία. Word, Excel και PowerPoint. Εκεί που υπήρξε η διάκριση του Κυριάκου Χατζιευθυμιάδη. Ωραία. Να πω, γιατί διάβασα και μίλησα μαζί του με τη βοήθειά σας χθες το βράδυ, ότι έχει κερδίσει βεβαίως το βραβείο. Πολύ υπερήφανα το κρατούσε και βγήκε φωτογραφίες με αυτό και πάρα πολύ καλά έκανε. Ένα χρηματικό ποσό και ένα λάπτοπ. Γυρνώντας τώρα... Λάπτοπ, τάμπλετ. Ωραία, δεν έχει σημασία, έχει ότι... Ένα προϊόν νέας τεχνολογίας. Ακριβώς, που θα τον βοηθήσει πάρα πολύ. Τώρα ο Κυριάκος επομένως έχει τελειώσει και έχει πάρει και τα πιστοποιητικά του. Βέβαια. Τώρα το απομένει, ας πούμε, για το Microsoft Office Specialist Master να δώσει μια εξέταση ακόμα, η PowerPoint, η Outlook, η Access, κατά επιλογή είναι για το Master, και μπορεί να έχει τον τίτλο Master Microsoft Office Specialist. Εξαιρετικά. Και πολλές άλλες τεχνικές πιστοποιήσεις της Microsoft στη συνέχεια. Βέβαια. Και να πούμε, θα μιλήσω σε λίγο και με τον Κυριάκο Χατζιευθυμιάδη, να πούμε ότι αυτά τα πιστοποιητικά και αυτές οι σπουδές για τα παιδιά, άσχετα αν θα πάνε σε ένα διαγωνισμό σε επίπεδο Ελλάδας ή παγκόσμιο επίπεδο ή ευρωπαϊκό επίπεδο, και ανεξάρτητα από το αν θα κερδίσουν κάποια διάκριση, δεν σημαίνει ότι αυτές τις σπουδές τις χρειάζεσαι μόνο αν θες να σπουδάσεις
πληροφορική. Όχι βέβαια. Είτε εκτός από τη πληροφορική, αν σπουδάσει οικονομικά, χρηματοοικονομικά, ασφαλιστικά, πάλι τα χρειάζεται. Αν σπουδάσει θεωρητικά μαθήματα, πάλι χρειάζεται οπωσδήποτε τουλάχιστον Microsoft Word, ένα PowerPoint και ίσως και Excel. Πάλι δεν χρειάζεται τα προγράμματα αυτά. Και οποιοδήποτε άλλη δουλειά να κάνει, πάλι τα χρειάζεται αυτά τα προγράμματα. Οποιαδήποτε δουλειά. Πώς λέγαμε παλιά, ό,τι και να κάνεις, οπωσδήποτε πρέπει να μάθεις αγγλικά. Πλέον ό,τι και να κάνεις πρέπει να μάθεις αγγλικά και υπολογιστές. Κάτι υπολογιστές είναι η δεύτερη ξένη γλώσσα, όπως λέμε. Ακριβώς. Να είστε καλά, κύριε Βέργο, και πάντα επιτυχίες εύχομαι. Επίσης κέρδισε, του είπε χθες όταν του ανακοίνωσε το βραβείο, του είπε ότι κέρδισε το βραβείο του μαθητή με το πιο δύσκολο όνομα. Με το πιο δύσκολο. Τον δυσκόλεψε να το πει. Για τους ξένους, ναι, βέβαια. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Ακούτε Αθήνα 984. Στους 98 και 3. Παραλλαγές Αθήνα 984 στους 98 και 3. Είμαστε 10 λεπτά μετά τις 3. Είναι η ώρα που θα συνδεθούμε με την Καλιφόρνια να μιλήσουμε με τον μαθητή, τον Κυριάκο Χατζη Ευθυμιάδη, που κέρδισε την τρίτη θέση παγκοσμίως, την πρώτη θέση στην Ευρώπη, στην κατηγορία Excel 2013, στον παγκόσμιο τελικό Microsoft Office Specialist, που πραγματοποιήθηκε χθες. Κύριε Χατζη Ευθυμιάδη. Καλώς σας βρήκα. Η απονομή των βραβείων πραγματοποιήθηκε χθες, όπου έμαθα πως κέρδισα την τρίτη θέση παγκοσμίως και την πρώτη θέση στην Ευρώπη. Συγχαρητήρια. Μιλήσαμε και με τον δάσκαλο νωρίτερα, τον κύριο Βέργο, από το Τέκνο Αγία Παρασκευή. Τι σημαίνει αυτή η διάκριση για εσάς? Πόσο χρονών είστε, να πούμε πρώτα απ' όλα? Είμαι 16 χρονών και η συγκεκριμένη διάκριση ήταν κάτι που δεν το περίμενα. Είναι μια πάρα πολύ ψηλή θέση. Φέτος τα θέματα ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Ήταν 5 σελίδες ολόκληρες. Σας δόθηκαν θέματα δηλαδή και εσείς απαντήσατε σαν διαγώνισμα? Όχι, για την ακρίβεια είναι κάτι το οποίο δεν είναι ακριβώς ως διαγώνισμα, δεν είναι ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής. Είναι 5 σελίδες που σας δίνουν κάποιες οδηγίες, ναι, με τις οποίες πρέπει να αναμορφώσετε ένα βιβλίο εργασίας στο Excel. Σε πόση ώρα? Σε 50 λεπτά, αλλά υπήρχαν πάρα πολλά υποερωτήματα, τα οποία κυριολεκτικά, αν δεν έδινες τεράστια προσοχή, είχες πάρα πολλές πιθανότητες να κάνεις λάθη, τα οποία λάθη στοίχιζαν πόντους, οι οποίοι πόντοι στοίχιζαν 5-5 τις θέσεις, κυριολεκτικά. Πρώτη θέση η Κίνα, δεύτερη θέση το Ηνωμένο Βασίλειο, τρίτη θέση η Ελλάδα. Σωστά. Το όνειρο ποιο είναι? Δεν άκουσα. Το όνειρο ποιο είναι? Τι θα σπουδάσετε? Δηλαδή όλη αυτή η διάκριση επηρεάζει σε κάτι τα σχέδιά σας για το μέλλον? Εγώ έτσι λέω και πριν και μετά το πρωτάθλημα έχω ένα τεράστιο ενδιαφέρον για την πληροφορική και στο χώρο της πληροφορικής. Άρα το συγκεκριμένο πρωτάθλημα είναι άλλο ένα βήμα στο χώρο της πληροφορικής, αλλά δεν επηρεάζει κάποια απόφασή μου. Πριν από λίγο καιρό, μιλώντας με καθηγητές από το Πανεπιστήμιο για το μάθημα της πληροφορικής, μου λέγανε ότι υπάρχει τόσο μεγάλη ζήτηση, όχι μόνο σε επίπεδο Ελλάδας, αλλά και από το εξωτερικό στην Ελλάδα, με αποτέλεσμα πολλά παιδιά να βρίσκουν δουλειά με πλήρη απασχόληση όταν ακόμα είναι φοιτητές,
και σε πολλές περιπτώσεις δεν τελειώνουν καν το πανεπιστήμιο. Απορροφούνται από την εργασία τους, δεν παίρνουν καν το πτυχίο και ασχολούνται αποκλειστικά με την δουλειά τους, δηλαδή τους απορροφά πλήρως. Ήταν μια επιλογή που κάνατε γνωρίζοντας, γιατί είστε σε μια ηλικία που βεβαίως και μεγαλώνετε μες στην κρίση, 16 χρονών, ήταν μια επιλογή που επηρεάστηκε από το περιβάλλον στο οποίο ζείτε και μεγαλώνετε, δηλαδή στην πληροφορική υπάρχει ζήτηση, να ένας καλός κλάδος για να προχωρήσω? Όχι, καθόλου. Στο πρωτάθλημα προσωπικά συμμετείχα, δεν συμμετείχα για κάποιο άλλο λόγο, απλά για να διαγωνιστώ αρχικά στο επίπεδο του Πανελληνίου Τελικού με όλους τους υπόλοιπους Έλληνες, οι οποίοι ήταν επίσης πολύ καλοί στο διαγωνισμό, και στο παγκόσμιο επίπεδο με όλες τις υπόλοιπες χώρες. Δεν ήταν... Όχι, λέω ως επιλογή σπουδών το λέω, όχι για το... Όχι. Και ποτέ δεν θα έπρεπε να ληφθεί ως τέτοιο το πρωτάθλημα. Το λέω και για τους μελλοντικούς συμμετέχοντες. Ωραία. Επομένως, σε ποια τάξη είστε? Τώρα θα πάω στην πρώτη λυκείου. Τώρα θα πάτε στην πρώτη λυκείου. Εξαιρετικά όλα. Έμαθα από τον δάσκαλο, τον κύριο Βέργο, ότι υπολείπεται ένας τίτλος, αν δεν κάνω λάθος, να πάρετε, σωστά, στις σπουδές που κάνετε για τα πιστοποιητικά τώρα εδώ. Σωστά. Ωραία. Ο χώρος, το περιβάλλον, η γνωριμία που είχατε με άλλα παιδιά από ολόκληρο τον κόσμο, πόσα παιδιά από ολόκληρο τον κόσμο, από πόσες χώρες μαθητές ήρθαν στο διαγωνισμό εκεί? Τώρα αυτό είναι πάρα πολύ περίεργο, γιατί συνδιοργανώνονται δύο πρωταθλήματα μαζί. Οι χώρες ήταν περίπου στις 100. Κυριολεκτικά το λέω και για όλους θα συμμετέχουν στα επόμενα πρωταθλήματα, στις επόμενες χρονιές, ότι είναι μια εμπειρία την οποία μπορεί να τη ζήσεις μία φορά στη ζωή σου, αλλά θα σου μείνει για πάντα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί παρόλο που διαγωνιζόμαστε ο ένας ενάντια στον άλλον, είναι ότι σε όλες στην Disney, στην εκδρομή και σε όλες τις εκδηλώσεις είμαστε μια ομάδα, όλοι μαζί. Μάλιστα. Κύριε Χατζηβδημιάδη, εύχομαι, εγώ το λέω με άνεση το επώνυμό σας. Έμαθα ότι με δυσκολία σας εκφώνησαν εκεί, τους ήρθε πολύ δυσκολία. Έκανα ένα ορθογραφικό λαφάκι και μου είπαν κιόλας πως κερδίζω, εκτός από το βραβείο της τρίτης ΦΕΣ, κερδίζω και το βραβείο για το μεγαλύτερο επώνυμο. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Εύχομαι τα καλύτερα, εύχομαι τα όνειρά σας να γίνουν πραγματικότητα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ για τις διακρίσεις που μας φέρνουν τα παιδιά μας. Το ίδιο ισχύει και για τη δική σας περίπτωση. Ένα Ελληνόπουλο πήγε στον παγκόσμιο τελικό στις Ηνωμένες Πολιτείες και γυρνάει με την πρώτη θέση στην Ευρώπη, την τρίτη θέση στον κόσμο. Πολύ μεγάλη υπόθεση. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ θερμά. Καλή επιστροφή. Πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Ακούτε Αθήνα 984 στους 98 και 3.